Γεια σας παιδιά, εδώ Master Forever. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι Master Editor. Πρέπει να με ξέρετε από ένα άλλο κανάλι που έχω που κάνω doll reviews, κάνω vlogs και τέτοια. Με λένε Master Forever στο άλλο κανάλι, πρέπει να με ξέρετε. Πείτε μου στα σχόλια αν ξέρετε το κανάλι μου το άλλο, το Master Forever. Εκεί κάνω dollar reviews με Master High και Ever After High. Δεν παίζω με κούκλες, απλώς συλλέγω, όπως καταλάβατε. Και ναι. Λοιπόν, σήμερα, στο πρώτο βίντεο αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο το οποίο να είναι, να λέγεται το πώς μπορείς να κάνεις αυτό εδώ σε μια εικόνα. Ξέρετε, αν βλέπατε το άλλο το κανάλι μου, πρέπει να ξέρετε ότι έχω τρέλα με το και της μάμα. Οπότε έχω κατεβάσει εγώ πολλές φωτογραφίες εδώ από το Instagram και θα σας δείξω και σε άλλο βίντεο πώς θα κατεβάζετε φωτογραφίες από το Instagram. Και ναι, λοιπόν, τώρα έχω φτιάξει εγώ μία εικόνα που είναι, από εδώ την είχα. Να, εδώ με τη σωσία του Τζόνα και του Nathan από το Master High. Εδώ, ο Τζόνα είναι από το Kid της Mama. Αν είστε καινούργιοι σε αυτό το κανάλι και δεν με ξέρετε, να πάτε να κάνετε εγγραφή σε αυτό το κανάλι. Είναι τρία αδέρφια, ο Τζόνα, ο Νόα και η Έμα. Και το κανάλι τους λέγεται Kid της Mama. Εγώ θα σας κάνω και αφιέρωση, θα κάνω και αφιέρωση εδώ λογικά. Αλλά κάνω και στο άλλο το κανάλι, σας παρακαλώ πήγαινε να δείτε το άλλο το κανάλι μου, το Must Have Forever, και κάνω από πιο παλιά βίντεο, κάνω από το 2015 βίντεο εκεί. Και ναι, έχω κάνει αυτό εδώ, το οποίο έχω κόψει από μία άλλη φωτογραφία των Τζόνα και έχω βάλει εδώ και τον Nathan από το Master High, όχι Nathan, Heath. Το είπα και πριν λάθος, Nathan το είπα, sorry. Heath. Έχω βάλει εδώ τα δύο αυτά παιδιά και έχω βάλει τη σωσία τους, αν μοιάζουν ή όχι. Και έχω γράψει εδώ και τα ονόματά τους και θα σας δείξω πώς μπορείτε να το κάνετε αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, πατάμε στο Google PZAP. Όπως βλέπετε, αν με ξέρετε και από το κανάλι το άλλο που σας είπα, θα ξέρετε ότι έχω τρέλα με το Kid της Mama, οπότε έχω βάλει και την φωτογραφία του Kid της Mama των παιδιών του Νόα, του Τζόνα και της Έμας, αλλά ακόμα δεν ξέρω γιατί δεν μου φαίνεται στην εικόνα μου και φαίνεται εδώ την τρακουλόρα με το νέο πρόσωπο. Πείτε μου κιόλας αν ξέρετε τις Master High και τις Ever After High, γιατί εγώ μπορεί να σας λέω, εσείς τις ξέρετε, δεν ξέρω. Λοιπόν, πατάμε εδώ το πρώτο που μας βγαίνει. Sorry. Λοιπόν, και μας βγάζει εδώ πέρα, πατάμε Start. Πατάμε, αν θέλετε μπορείτε να κάνετε και collage, μπορείτε να κάνετε και design, μπορείτε να κάνετε για εξώφυλλο YouTube, Twitter και Facebook και emoji μπορείτε να κάνετε. Και ναι, πάμε να δούμε τώρα πώς θα το φτιάξουμε. Πατήσαμε το editor, το πρώτο που σας βγάζει ένα πορτοκαλί. Λοιπόν, φορτώνει και μας λέει εδώ loading pizza. Μας βγάζει, μας λέει μετά αν θέλουμε να βάλουμε κάποια φωτογραφία. Πάντα θα βάζουμε μια φωτογραφία πάνω. Και ναι, πάμε να βάλουμε αυτή. Θα βάλουμε αυτή εδώ και θα βάλουμε, για να βάλετε άλλη εικόνα πάνω, θα πατήσετε add a photo εδώ πέρα. Λοιπόν,
Πατάτε και πείτε ότι θέλω εγώ τώρα να βάλω την τρακουλόρα, ξέρω εγώ εδώ πέρα. Να τι εδώ τη βάζω. Άμα θέλετε τη μικραίνετε κιόλας για να φαίνεται στο φόντο. Και για να γράψετε πατάτε εδώ το tab. Αυτό το tab. Και να γράψετε εδώ ας πούμε Monster High. Ξέρω εγώ. Monster High. Να, και το βάλετε εδώ και για να αλλάξετε χρώμα πατάτε εδώ. Όχι, αυτό είναι η σκιά. Για να αλλάξετε χρώμα πατάτε εδώ color και πατάτε εδώ. Αν θέλετε mauve, θέλετε ροζ. Έχει ό,τι χρώμα θέλετε. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε κάποιο από αυτά. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε και κορνίζα. Μπορείτε να κάνετε και αυτό. Να είναι π.χ. έτσι. Τετράγωνη. Και ναι. Και άμα θέλετε να βάλετε κάποιο αυτοκόλλητο, εδώ βάζετε ένα από αυτά. Αυτά που λένε όμως Pro είναι για πληρωμή, δεν είναι δωρεάν. Εδώ για να κόψετε τώρα μια φωτογραφία, όπως έχω κάνει εγώ με τον Τζόνα, πατάτε εκεί που λέει, μισό λεπτό, για να δείτε πώς το έκανα. Λοιπόν, πατάτε εδώ που έχει αυτόν τον άνθρωπο και έχει και ένα ψαλίδι, cut out αυτό που λέει. Πατάτε computer που θα σας βγάλει. Καταρχάς, δεν θα σας βγάλει πρώτα computer, θα σας βγάλει αυτό get photo. Πατάτε computer. Μπορείτε να πάρετε και από Instagram και από Facebook και από Twitter. Που θέλετε. Και για να κόψετε τώρα κάτι, όχι να βάλετε φωτογραφία, για να κόψετε, π.χ. εγώ τώρα θέλω να βάλω και της μάμα, ξέρω εγώ. Θα βάλω αυτή. Λοιπόν, άμα δεν θέλω να φαίνεται το καπέλο του, δεν θα το βάλω το καπέλο του, θα τον κόψω από το κεφάλι και μετά. Αλλά αν θέλετε να φαίνεται όλος, αν θέλετε να φαίνεται όλο το πρόσωπο του αυτού που θέλετε να κόψετε, αυτής της φωτογραφίας που θέλετε να κόψετε, λοιπόν, θα πατήσετε πάνω, θα σας βγάλει, πού είναι, παρατεταμένα, θα πατήσετε πάνω στον άνθρωπο ή κινούμενο σχέδιο του τι είναι, δεν ξέρω τι θα θέλετε εσείς να κόψετε. Και αν θέλετε να τον βγάλετε να είναι μπροστά του και η τούρτα, ξέρω εγώ αν έχει κάποιο πράγμα το οποίο θέλετε να το έχει μπροστά του ή ξέρω εγώ κάτι, πάτε έτσι. Αν δεν θέλετε να φαίνεται, τώρα έχω π.χ. εγώ τραπέζι μπροστά μου, έτσι, δεν θέλω να φαίνεται το τραπέζι, θα βάλω εδώ. Πρέπει να καλύψετε όλο το τέτοιο, όχι γύρω γύρω από το τέτοιο, από το κάθε πράγμα. Εγώ θα τον κόψω από το κεφάλι και μετά, γιατί δεν μ' αρέσει το καπέλο του. Και είναι και μεγάλος, τώρα είναι 16 χρονών και δεν του πάει. Αυτό το είχε φορέσει και παλιά στα 12 του χρόνια. Δεν ξέρω αν βλέπετε και της μάμα. Πάντως να το δείτε αυτό το κανάλι, είναι τέλειο. Να σας πω καμιά φορά κολλάει το pizza, αλλά εντάξει, είναι καλό. Θα βάλω το πιο μεγάλο γιατί δεν το βλέπω να μου το πιάνει το μικρό. Θα κάνει μια ώρα να το πάρει και κολλάει. Τώρα δεν μπορώ εγώ να το κόψω όλο. Για παράδειγμα, αν εγώ σας το δείχνω τώρα. Για παράδειγμα θα σας το κόψω. Μόνο... Τώρα κολλάει ο υπολογιστής, είναι και η κάμερα μπροστά και κολλάει. Λοιπόν, τώρα εγώ τέλος πάντων το κόβω τώρα όπως να είναι.
το κόψα χάλια τέλος πάντων. Το κόβω έτσι, ξέρω εγώ. Το κόψα σαν 4 εδώ πάνω το κεφάλι του και ούτε το χέρι του δεν φαίνεται. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πείτε ότι θέλετε να το βάλετε εδώ. Το πατάτε. Και ναι. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι. Μετά πατάτε save. Καλά, εγώ δεν θα τη δυσβήσω αυτή τη φωτογραφία γιατί είναι χάλια. Αλλά σας το κάνω τώρα έτσι για παράδειγμα. Πατάτε save εδώ πάλι. Πατάτε αποθήκευση και σας το βγάζει. Εδώ στο φάκελο που το αποθηκεύετε. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μου βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. 10 λεπτά βγήκε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε σας παρακαλώ thumbs up. Ακολουθήστε με στο Twitter που έχω. Κάντε like στη σελίδα μου στο Facebook, γιατί έχω μια σελίδα στο Facebook που είναι για το Master High Forever. Αν δεν θέλετε μην ακολουθείτε. Ή στο Instagram, γιατί και εκεί για Master High είναι και Ever After High. Όλα τα social media μου έχουν Master High και Ever After High, οπότε αν θέλετε ακολουθήστε με. Και το Twitter μου είναι με Master High και Ever After High. Και ναι, αυτά μέχρι τώρα. Μέχρι την επόμενη Κυριακή. Γεια σας!